Μικρασιατική εκστρατεία, η μάχη του συνταγματάρχη Νικολάου Πλαστήρα στο έρικνε κορφή 1310 του Χασάν Μπέλ, από το βιβλίο «Χαμένες πατρίδες» του Γιάννη Καψί. Ο παραποιητής της ιστορίας της μικρασιατικής εκστρατείας Γιάννης Καψής τοποθετεί τον Πλαστήρα μαχόμενο ταυτόχρονα στο ύψωμα Χασάν Μπέλ του τομέα της πρώτης μεραρχίας και Καλατζίκα έρικνε του τομέα της τετάρτης μεραρχίας, τα οποία απέχουν μεταξύ τους 18 χιλιόμετρα. Η απόλυτη παροδία της ιστορίας. Αρχικά, ο Καψής στο βιβλίο του «Χαμένες πατρίδες», έκδοση τρίτη, σελίδα 141, αρχίζει την εξέταση της τελικής τουρκικής επίθεσης στο Αφιό Καραχισάρ με επικεφαλίδα το 542 Ευζώνων και αναφέρεται στη μάχη που διεξήχθη στο Χασάν Μπέλ από το αναφερόμενο σύνταγμα. Ο Καψής δίνει ως όνομα της περιοχής διεξαγωγής της μάχης έρικνε κορφή 1310 του Χασάν Μπέλ. Είναι απολύτως βέβαιο ότι το αίτιο ύψωμα δεν υπήρχε. Ο Καψής γνώριζε ότι έλεγε ψέματα, αλλά επιθυμούσε να αναδείξει τον ηρωισμό του Πλαστήρα. Ο Καψής άρχισε την αναφορά του από το Χασάν Μπέλ επειδή αυτό καταλήφθηκε από τους Τούρκους. Δεν καταλήφθηκε από τους Τούρκους. Ο Καψής ήθελε να βάλει ως διοικητή της μάχης τον Πλαστήρα, επειδή ο Τούρκος μέραχος που επιτέθηκε προς το Χασάν Μπέλ αυτοκτόνησε λόγω της αδυναμίας του να καταλάβει τον εν λόγω ύψωμα. Είναι πολλοί στρατηγοί που στα ετήσια μνημόσυνα του Πλαστήρα αναφέρονται στην εν λόγω μάχη, αλλά και με άρθρα τους αξιωματικοί πολίτες αναφέρονται σε αυτή τη μάχη στηριζόμενες στις αναφορές του Καψί. Η αναφορά όμως από στρατιωτικούς σε αυτή τη μάχη αποδεικνύει έλλειψη σοβαρότητας. Οι στρατιωτικοί έχουν πρόσβαση στα βιβλία της στρατιωτικής ιστορίας της Μικράς Ασίας, τα συγγράμματα δηλαδή, και μπορούν να πάρουν από εκεί ό,τι τους ενδιαφέρει. Που είναι και τεκμηριωμένο βεβαίως. Για να αντιληφθούμε τα πραγματικά γεγονότα και τα ψεύδη του Καψί, πρέπει να έχουμε μια γενική αντίληψη του χώρου της εξέχουσης του Αφιών, όπου διεξήχθησαν οι μάχες στις 13 και 14 Αυγούστου 1922. Στο σχεδιάγραμμα το οποίο βλέπετε είναι οι αντίπαλες δυνάμεις. Τα μπλε είναι οι Έλληνες, τα κόκκινα είναι οι Τούρκοι. Βασικά υπάρχουν δύο ελληνικές μεραρχίες, η πρώτη μεραρχία Πεζικού και η τετάρτη μεραρχία Πεζικού. Οι Τούρκοι έχουν σε πρώτο κλιμάκιο στην πραγματικότητα 9 μεραρχίες, απουσιάζει μία. Είναι λίγο χαμηλότερα και δεν φαίνεται. Οι μεραρχίες αριθμούνται με τα ονόματά τους, δηλαδή 14η, 15η κλπ. Και πίσω τους οι τουρκικές μεραρχίες έχουν και τα πυροβόλα που τις υποστηρίζουν. Λοιπόν, εκείνο που μας ενδιαφέρει τώρα εδώ σε αυτό το σημείο είναι να σημειώσουμε δύο εδαφικά σημεία. Πρώτο, αυτά είναι με κεφαλαία γράμματα, σημειώνονται με κεφαλαία γράμματα, υπογράμμιση και έντονη γραφή. Λοιπόν, αριστερά έχουμε το Χασάν Μπέλ, είναι η θέση που βρισκόταν το ύψωμα που έγινε η μάχη, το Χασάν Μπέλ, όπου αμήνθηκε το πρώτο τάγμα του 5ου συντάγματος. Η έδρα του συντάγματος βρισκόταν στο Σινάν Πασά. Από την άλλη πλευρά έχουμε το Καμελάρ, το κέντρο αντιστάσεως Καμελάρ, στο τομέα της τετάρτης μεραρχίας, φαίνεται και αυτό, και αυτό ανατέθηκε στον Πλαστήρα. Πριν ανέβει όμως ο Πλαστήρας πάνω, όταν άρχισαν οι επιχειρήσεις, βρισκόταν στον καταβλισμό του, στο χωρίο Έρικμεν, που λέει 542. Επομένως, ας πούμε, μεταξύ του Χασάν Μπέλ και του Καμελάρ, η απόσταση περίπου ανερχόταν σε 18 χιλιόμετρα. Πολύ λίγο για να γίνει και αστραπία ακόμη που λέμε. Μεταξύ αυτών των κέντρων αντιστάσεως υπήρχε ένα μεγάλο κενό και άλλα 3 κέντρα αντιστάσεως, του Καγιαντιμπή, του Τουρκί Κυριμπέλ και του Κιλίτς Αρσλάν Μπέλ. Εδώ έχουμε, στη φωτογραφία αυτή, έχουμε το Χασάν Μπέλ, όπου είχε οργανωθεί το κέντρο αντιστάσεως. Λοιπόν, από τους Τούρκους ονομάζεται Σιτζίλ Τεπέ, από το μεγαλύτερο υψόμετρο που υπάρχει εκεί, το 1583 μέτρα. Ότι ήταν το Σιτζίλ Τεπέ το βλέπουμε και πιο ψηλά, όπου υπάρχει ένα κημητήριο που λέει Σιτζίλ Τεπέ και τα λοιπά, το κημητήριο, όπου υπάρχει και η προτομή του συνταγματάρχη Ρεσάτ, ο οποίος αυτοκτόνησε. Το κέντρο αντιστάσεως Χασάν Μπέλ ήταν ένα ημικυκλικό οροπέδιο μέγιστου βάθους περίπου 2.000 μέτρα, από το οποίο εξήχαν κάποιοι ελαφροί λόφοι, μιλάμε για 10 μέτρα περίπου κτλ., οι οποίοι πάνω σε αυτούς τους λόφους οργανώθηκαν 5 σημεία στηρίγματος, πάνω στα οποία αμήνονταν δημιουργίες οι λόχοι.
κτλ. Όλα αυτά τα σημεία στηρίγματος είχαν οχυρωθεί. Οι Τούρκοι διατηρούν για λόγους μνήμης, ας πούμε, τα δύο υψηλότερα σημεία κτλ. Προφανώς εδώ στο κέντρο, στο Χασάν Μπέλ, δεν υπήρχε κάποια απάτητη κορφή, ήταν ένα ομαλό οροπέδιο, ας πούμε, μέσου ύψους 1570 μέτρα περίπου. Λοιπόν, ούτε απάτητες κορφές, ούτε κάτι άλλο. Ο αγώνας στο κέντρο της Άσου Χασάν Μπέλ, με βάση την έκθεση πεπραγμένων της 7ης Μεραρχίας, σελίδα 8. Η ευθύνη της άμυνας στο Χασάν Μπέλ είχε ανατεθεί στο πρώτο τάγμα του 5ου Συντάγματος υπό τον ταγματάρχη Ράντο. Ο αξιωματικός αυτός θερούνταν ηγετικών προσόντων για ηγετικών ικανοτήτων. Με την άταξη της επίθεσης της 57 Μεραρχίας, χάθηκαν 3 σημεία στηρίγματος, Δούρου, Ζήρα, Γραφιόταν, πολεμιστές που είχαν πέσει νωρίτερα, αξιωματικοί, υπαξιωματικοί κλπ. Ο Ράντος κατέρευσε και μαζί και το τάγμα του. Η άμυνα περιορίστηκε στα σημεία στηρίγματος Τράκα και Τζαβέλα. Έχει μεγάλη σημασία ποιος είναι διοικητής πάντοτε σε ένα τάγμα. Είναι αυτός που κρατάει και μαζί με τους λοχαγούς, που κρατάει το τάγμα ενωμένο. Για την ανακατάληψη των σημείων στηρίγματος διατάχθηκε να αντεπιτεθεί το δεύτερο τάγμα υπό τον ταγματάρχη Κατσιμήτρο. Κατά την αντεπίθεση ο Κατσιμήτρος τραυματίστηκε και διαγωνιστήκε. Τη διοίκηση του τάγματος, του 2-5, μαζί με κάποιους ελάχιστους αξιωματικούς και άνδρες από το τάγμα Ράντου, ανέλαβε ο λοχαγός Γαλλής. Το υπόλοιπο του πρώτου τάγματος διαλύθηκε. Η άμυνα συνεχίστηκε υπό το λοχαγό Γαλλή μέχρι το πρωί της επομένης. Με την άφιξη του τρίτου τάγματος του 37 Συντάγματος της 7ης Μεραρχίας υπό τον ταγματάρχη Σπηλιοτόπουλο, η διοίκηση περίληφθε σε αυτόν. Το Χασάν Μπέλ εγκαταλείφθηκε τις πρώτες βραδινές ώρες της 14ης Αυγούστου. Προφανώς στο Χασάν Μπέλ δεν βρισκόταν ο πλαστήρας και το 542 Ευζώνων. Πού βρισκόταν τώρα ο πλαστήρας? Μας το λέει ο ίδιος στην έκθεση πεπραγμένων του, ας πούμε, ότι δεν βρισκόταν στο Χασάν Μπέλ και μας λέει που ήταν, ότι το πρωί στις 8 η ώρα, που είχε ξεκινήσει ο τουρκικός βομβαρδισμός στις 5 η ώρα το πρωί, αυτός βρισκόταν ακόμη στο χωρίο Έρκμεν, έλαβε μήνυμα από το Α Σώμα Στρατού, όπως με τάγμα και πυροβολαρχία του αποσπάσματός του μετά της διοικήσεως να κινηθεί προς τις θέσεις εφεδρείας του υποτομέα Καλετζίκ, από όπου θα ενεργούσε υπό τις διαδικασίες της 4ης Μεραρχίας. Εν πάση περιπτώσει, ο διοικητής του Α Σώματος του Στρατού τον διέταζε να ανέβει πάνω στο Καλετζίκ. Αυτό είναι ουσιαστικά το μήνυμα. Περί τη 10η ώρα πήρε την ακόλουθη διαταγή της 4ης Μεραρχίας, ακόμη λέει δεν είχαν φτάσει τα τάγματά του πάνω. Με διαταγή του Α Σώματος Στρατού, το απόσπασμα πλαστήρα τίθεται υπό τις διαταγές μου, τις διαταγές της 4ης Μεραρχίας. Τάγμα του 542 μετά τις διοικήσεις του Συντάγματος και πυροβολαρχίας να ανέλθουν επί του Καμελάρ Ντάρκο, που η διοίκηση του ομονίμου κέντρου αντιστάσεως. Βεβαίως, η διοίκηση του ομονίμου κέντρου αντιστάσεως βρισκόταν πάνω στο Καλετζίκ, ας το πούμε. Λοιπόν, όλες οι δυνάμεις δυτικά του Μαύρου Βράχου τίθονται υπό τις διαταγές του πλαστήρα, ο οποίος θα πρέπει να ενεργήσει δραστήρια για την ανακατάληψη της πρώτης αμυντικής γραμμής άμυνας που χάθηκε το πρωί με την επίθεση της 5ης τουρκικής Μεραρχίας. Στη φωτογραφία αυτή βλέπουμε το όρος Καλετζίκ, σχεδόν στην πλήρη του μορφή. Η πρώτη αμυντική γραμμή έχει καταληφθεί από τους Τούρκους και τη σημειώνουμε με διακεκομένη λευκή γραμμή, ήταν το ύψωμα από Ιρακαγιά. Βεβαίως δεξιότερα ήταν και το Κιουτσουκούτιαπέ λίγο δεξιότερα, που καταλήφθηκε και αυτή. Ο Μαύρος Βράχος καταλήφθηκε, αλλά δεν έχει καμιά σημασία. Και η δύναμη που ήταν μπροστά υποχώρησε πίσω, δηλαδή το πρώτο τάγμα του 35 Συντάγματος που αμυνόταν πάνω στο Καλετζίκ, υποχώρησε πίσω στη δεύτερη αμυντική γραμμή. Είχε χάσει το διοικητή του και 4 λοχαγούς. Το μεσημέρι ενισχύθηκε από το δεύτερο τάγμα του 11ου Συντάγματος και περί τις βραδινές ώρες από τον τρίτο λόγο του 542 υπό τον Γιώργο Ρουγοσόπουλο, περί την 7η βραδινή ώρα πρέπει να φτάσει αυτός πάνω. Αυτό που μας ενδιαφέρει εδώ είναι να σημειώσουμε τα 3 διαφορετικά υψώματα που βαίνουν προς βορειοανατολική κατεύθυνση της δεύτερης γραμμής άμυνας, το ύψωμα 1680, Λικαγιά, Ερκμέν 1310. Από εδώ πήρε ο Καψής το όνομα το Ερκμέν 1410, το είπε Έρικκερ κτλ., που καταλήφθηκε από τους Τούρκους το πρωί της 14ης Αυγούστου
με τον Χασάν Μπέλ που παρέμεινε στα ελληνικά χέρια και τα ένωσε αυτός ενώ η απόσταση μεταξύ τους ήταν 18 χιλιόμετρα. Το βλέπουμε και εδώ τη διάταξη που υπήρχε πάνω στο όρος Καλετζίκ. Η πρώτη γραμμή έχει καταληφθεί, η άμυνα γίνεται στη δεύτερη γραμμή. Βλέπουμε το εκμέν 1310, τα κόκκινα είναι τα ελληνικά. Λοιπόν, έχει την ίδια μορφή με το προηγούμενο, δηλαδή από σχεδιάγραμμα της Διεύθυνσης της Τουρκικής Στρατιωτικής Ιστορίας. Ο θρίαμβος του πλαστήρα στη μάχη έριχνε κορφή 1310 του Χασάν Μπέλ. Όπως αναφέραμε, ο Καψής μετακίνησε τα στραπία επί 18 χιλιόμετρα το συνταγματάρχη πλαστήρα από το Καμελάρ της 4ης Μεραρχίας και τον έκανε διοικητή της μάχης στο Χασάν Μπέλ. Η αναφορά στη μάχη στο Χασάν Μπέλ που ακολουθεί προέρχεται, σύμφωνα με τον Καψί, από λόγο που εκφώνησε ο Κεμάλ στην τουρκική εθνοσυνέλευση. Ο Κεμάλ διέταξε στον διοικητή της 57ης Μεραρχίας, Ρεσάτ Μπέι, να καταλάβει το Χασάν Μπέλ σε μια ώρα. Ο Ρεσάτ έδωσε το λόγο της τιμής του ότι θα το καταλάβει. Οι άντρες της 57 Μεραρχίας όρμησαν αλλάζοντας, αλλά τους περίμενε οδυνηρή έκπληξη. Εκεί ψηλά στην κορφή του Χασάν Μπέλ ήταν κατζωμένη μια χούθα τσολιάδων. Δεν ήταν ημίθεοι οι πολεμιστές εκείνοι, ο αρχηγός τους δεν είχε τελειώσει τη Βερολίνιο Ακαδημία Πολέμου. Είχε όμως αριστεύσει το μεγάλο σχολείο της μάχης. Οι τσολιάδες ήταν άντρες του 542. Οι τσολιάδες του πλαστήρα απειδούν από τα οχυρώματά τους, οι ξυφολόγχες τους ξεσχίζουν αλίπητα τις άρκες των Τούρκων. Δημοσιογράφος ο Καψής πλούξει το λεξιλόγιο. Το τουρκικό στρατιό παρακολουθεί την αδιάκοπη υποχώρηση του ελληνικού στρατού. Δεν είχε αρχίσει ακόμη η υποχώρηση. Τίποτε δεν μπορούσε να τον συγκρατήσει. Ξαφνικά ένας Τούρκος αξιωματικός έφερε στο στρατηγείο την απροσδόκητη πληροφορία ότι σημειώθηκε σε ένα σημείο άκαμπτη ελληνική αντίσταση. Το σημείο εκείνο λεγόταν έριχνε κορφή 1310 του Χασάν Μπέλ. Προφανώς όλα αυτά που λέει ο Καψής είναι ανοησίες. Αν ερχόταν ένας Τούρκος, θα έλεγε ότι ήταν το Σιτζίλ Τεπέ. Αυτό ήταν απλά δηλαδή, έτσι το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά δηλαδή. Αυτά είναι, πώς το λένε, εφευρήματα του Καψί. Έτσι. Ο Κεμάλ, εν πάση περιπτώσει, ο Κεμάλ ήξερε τι γινόταν πάνω στο Χασάν Μπέλ, επειδή μέσα από τις διόπτρες έβλεπε καθαρά το σημείο αυτό. Ο Κεμάλ διατάζει το διοικητή της 57 να επιτεθεί ξανά, εξαπολύει νέες επιθέσεις ο Ρεσάτ, αλλά οι τσολιάδες μεσαμείνονται σαν ημίθεοι και ο Ρεσάτ καταλήγει ο Κεμάλ ταπεινωμένος που δεν μπόρεσε να κάψει την αντίσταση μιας σκούφτας γενναίων, τεινάζει τα μυαλά του στον αέρα. Συνέχεια του θριάμβου του πλαστήρα στη μάχη αλλά και του Γιάννη Καψί. Η επιτυχία του λοχαγού Γαλή να κρατήσει τον Χασάν Μπέλ αποδόθηκε στον πλαστήρα. Ο λοχαγός Γαλή παραμένει άγνωστος στην ιστορία. Μόνο κάποιος που θα διαβάσει την έκθεση πεπραγμένων της 7ης Μεραρχίας θα το μάθει αυτό το πράγμα. Ότι και αυτό είναι άδικο για την ιστορία, έτσι. Αποδίδουμε τα του Κέσαρι το Κέσαρι, έτσι, όπως είπε ο Χριστός δηλαδή. Το ύψωμα έριχνε κορφή 1310 του Χασάν Μπέλ υπάρχει μόνο στη φαντασία του Καψί. Οι Τούρκοι το ονόμαζαν το Χασάν Μπέλ Σιτζίλ Τεπέ. Η αναφορά του Καψί στην ελόγω μάχη θεωρείται γεγονός αδιαμφισβήτητο που ασπάζονται οι πάντες. Αλλά η αναφορά του Καψί στην ελόγω μάχη του όσον αφορά το 542, έτσι. Αλλά η ψευδολογία του Καψί δεν σταματά εδώ. Αναφέρει ότι επειδή μία ώρα μετά την άρεξη της τουρκικής επίθεσης, η τουρκική επίθεση ξεκίνησε στις 5 το πρωί με σφοδρό βομβαρδισμό, το κέντρο αντιστάσεως Καμελάκ καταλαμβάνεται. Η 4η Μεραρχία υποχωρεί, ίσως να τρεπόταν σε φυγή, αν δεν ενισχυόταν από το 542 που σκαρφαλώνει στο έριχνε και δίνει ένα σκληρό μάθημα στους Τούρκους. Τι να πει κάποιος. Η φαντασία του Καψί ξεπερνάει κάθε έννοια λογικής. Δηλαδή, με την άνοιξη της τουρκικής επίθεσης, το 542 αστραπιά μεταφέρθηκε από το τομέα της 4ης Μεραρχίας στο Χασάν Μπέλ, όπου με τον ηρωικό του αγώνα ανάγκασε τον διοικητή της 57 Μεραρχίας να αυτοκτονήσει. Στη συνέχεια και πάλι αστραπιά, μία ώρα μετά την τουρκική επίθεση, μεταφέρθηκε στον τομέα της 4ης Μεραρχίας, ανέβηκε στο Έριχνε και έδωσε ένα σκληρό μάθημα στους Τούρκους. Να κλάψεις ή να γελάσεις. Και το 542, μια φωτεινή ακτίδα στο σιχωτάδι της συμφοράς, το Σύνταγμα Πλαστήρα αναλαμβάνει χρέη μενικού κοινός που προστατεύει την υποχώρηση της στρατιάς. Ο Πλαστήρας δεν προστάτευσε τη στρατιά μόνο στο Σαλιχλί, πουθενά άλλου. Τα υπόλοιπα είναι απλά εινοσίες. Αντιθέτως, ο Πλαστήρας μέχρι το Ουσάκ είχε σοβαρές φθορές στη δύναμή του λόγω κακής διοίκησης. Γι' αυτό το ανοσύργημα του Γιάννη Καψί το μόνο που μπορεί να πει κάποιος είναι έλεος. Φτάνει πια.
Ο Κεμάλ ουδέποτε αναφέρθηκε στο 542 Ευζώνων στην τουρκική εθνοσυνέλευση. Ήψωμα έρικνε κορφή 1410 του Χασάν Μπέλ δεν υπήρχε για να το αναφέρει ο Κεμάλ. Υπήρχε μόνο το ύψωμα Σιτζίλ Τεπέ. Ο Κεμάλ στο μέγα ρητορικό Νοτούκ, είναι δύο μεγάλοι τόμοι που έχουν μεταφραστεί και στα ελληνικά. Ήταν μια ομιλία που εκφώνησε στην τουρκική εθνοσυνέλευση κατά σε 6 μέρες, 6 ώρες κάθε μέρα. Ποτέ δεν αναφέρθηκε σε ενέργειες ελληνικών δυνάμεων και μάλιστα με την ονομασία τους και μάλιστα σε σύνταγμα πεζικού που να το ονομάσει. Παρά μόνο σε μία που θα αναφερθεί. Μετά τη μάχη του Εσκίσεχη το Μάρτιο του 1921 και την ήττα του Γάμα Σώματος Στρατού, το τουρκικό γενικό επιτελείο μετέφερε συνδρομικά προς νότο μεγάλες δυνάμεις μεραρχιών υπό το συνταγματάρχη Ρεφέτ, προκειμένου να αποκόψουν το Α Σώμα Στρατού που παρέμενε στο Αφιόν Καραχισάρ από τις συγκοινωνίες του προς τη Σμύρνη. Για την ακρίβεια, η 13η μεραρχία που άνοικε ο πλαστήρας του είχε μετακινηθεί και νότια του Αφιόν Καραχισάρ, νότια ανατολικά, περίπου 20 τόσα χιλιόμετρα. Ο Κεμάλ πνέει μένε εναντίον. Ναι, το Α Σώμα Στρατού σώθηκε όμως, να το μας διαφεύγει πολλές φορές, σώθηκε από το απόσπασμα του συνταγματάρχη Δημοσθένη Διαλέτη, το 34ο Σύνταγμα Πεζικού, που με επιδήμερο έδωσε άνοιξο αγώνα βορείως του Τουμλού Μπουνάρη για να δώσει χρόνο στο Α Σώμα Στρατού να επανακάμψει από το Αφιόν. Ο Διαλέτης εδώ έκανε σπουδαία πράγματα. Πήρε την εντολή του και αποφάσισε να την εκτελέσει στο ακέραιο. Η δύναμη του δεν ήταν μεγάλη, κινητοποίησε μαγείρους, γραφιάδες, μεταγωγικούς, τον παπά με το σταυρό μπροστά και τη σημαία για να εμψυχώνει τους στρατιώτες, τους πυροβολητές του, προκειμένου να κρατήσει τη διάβαση ανοιχτή. Ο Κεμάλ πνέει μένε εναντίον του συνταγματάρχη Ρεφέτ, που δεν τελείωσε τον πόλεμο και αφιερώνει αρκετές σελίδες του λόγου του στην τουρκική εθνοσυνέλευση για την εμβληματική μάχη του 34ου Συντάγματος, χωρίς να το ονοματίζει. Με τις δυνάμεις που αναφέραμε, ο Ρεφέτ επιτέθηκε εναντίον εχθρικού συντάγματος που βρισκόταν στην περιοχή Ασλιχανά, βορείως του Τουμλού Μπουνάρ, ένα μικρό χωριό είναι. Το ελληνικό σύνταγμα ανέκοψε την επίθεση του Ρεφέτ, κέρδισε πολύ χρόνο. Οι δυνάμεις του Ρεφέτ δεν μπόρεσαν να επιτύχουν νίκη, είχαν πολλές απώλειες. Η εχθρός είχε αφήσει στις προκεχωρημένες θέσεις του Τουμλού Μπουνάρ ένα σύνταγμα που δεν έγινε δυνατό να ιτηθεί και να τεθεί εκτός μάχης. Ο λόγος αυτός, ο επενετικός αυτός λόγος, να το πούμε και έτσι, του Κεμάλ ανήκει στο 34ο Σύνταγμα Πεζικού, το οποίο σήμερα ως 34η Μεραρχία φέρει το όνομα Απόσπασμα Συνταγματάρχη Δημοσθένη Διαλέτη. Εδώ βλέπουμε στο σχεδιάγραμμα την τουρκική επίθεση κατά του 34ου Συντάγματος Πεζικού. Κατεβαίνουν από βορρά 3 μεραρχίες βλέπουμε εδώ, έρχεται και η 8η που δεν την βλέπουμε. Και οι μεραρχίες αυτές συντρίβονται μπροστά στις κάνες των ονοπλητών του 34ου Συντάγματος Πεζικού, που κρατάει την άμυνα. Από την άλλη πλευρά έρχονται 2 ελληνικές μεραρχίες του Α Σώματος Στρατού, τη Δευτέρα και η 13η, ακολουθούμενες από 3 μεραρχίες του Νοτιού Μετώπου. Λοιπόν, όταν φτάνουν πλέον οι μεραρχίες εδώ πέρα και αναλαμβάνει το Α Σώμα Στρατού, η μάχη παίρνει άλλη τροπή και η διάβαση του Τουμλού Μπουνάρη, σπουδαία αυτή η διάβαση που ήταν και οχυρώθηκε αργότερα, που στηριζόταν βόρεια στο Μουράτ και νότια στο Ακάντ, παρέμεινε στα χέρια τα ελληνικά. Ο Κεμάλ λοιπόν πνέει μένεα κάτω του Ρεφέτ και που η διάβαση έμεινε στα ελληνικά χέρια και που δεν τελείωσε τον πόλεμο. Λογικά ένας άλλος πιθανόν να μπορούσε να τον τελειώσει δηλαδή. Ο συγγραφέας Σέφης Αναστασάκος ακολουθεί τα ίδια ίχνη με τον Καψί. Δικηγόρος από την Καρδίτσα και πρώην βουλευτής, εξέδωσε το βιβλίο «Ο Πλαστήρας και η εποχή του». Στο βιβλίο δεν υπάρχει αρχή, μέση και τέλος. Ο Αναστασάκος στο βιβλίο του σελίδα 52 σημειώνει ότι η Τρικούπης έθεσε το 542 Ευζώνων υπό την 4η Μεραρχία για να καλυφθεί ο δεξιός τομέα της στην περιοχή του Καλετζή. Ήταν αληθές αυτό. Προφανώς το 542 μαχόταν στον τομέα της 4ης Μεραρχίας. Αλλά μετά τις 8 η ώρα το πρωί, έτσι. Για την ακρίβεια, μετά τη 10η ώρα που ανέβηκε πάνω στο κέντρο αντιστάσεως Καμελά. Όμως ο Αναστασάκος στη σελίδα 60 μεταφέρει το 542 ξαφνικά τελείως 18 χιλιόμετρα δυτικά στο Χασάν Μπέλ. Το ύψωμα 1410 του Χασάν Μπέλ, δεν υπήρχε τέτοιο ύψωμα 1410, συνέχιζε να βρίσκεται στα χέρια του 542 και οι Τούρκοι παρά τις επιθέσεις τους δεν μπόρεσαν να το καταλάβουν.
Ο Κεμάλ, που παρακολουθούσε την εξέλιξη της επιχείρησης με γυμνό μάτι και από απόσταση 6 χιλιόμετρων, δίνει εντολή στην 50η μεραρχία του και στο διοικητή της Ρεσάτ Μπέι να καταλάβει το Χασάν Μπέλ, μια απόμακρη κορφή, οροπέδιο είπαμε, που την κατήχαν, όπως είπαμε, τις Ολιάδες του 542 και οι οποίοι απέκρουσαν με επιτυχία την επίθεση ενισχυμένη με εφεδρείες. Αλλά και πάλι απέτυχε ο Ρεσάτ, απέτυχε αυτή η επίθεση, οδηγώντας τον Ρεσάτ σε αυτοκτονία. Ο Αναστασάκος στη σελίδα 61 στηρίζει την αναφορά του στο βιβλίο του Γιάννη Καψί, ο οποίος κάνει αναφορά στο λόγο που εκφώνησε ο Κεμάλ στην Εθνοσυνέλευση, έτσι. Και αναφέρει ότι σημειώθηκε σε ένα σημείο που λεγόταν Έρικμη Κορφή 1310, άκαμπτη του Χασάν Μπέλ, άκαμπτη ελληνική αντίδραση. Αναφέρει ακόμη ο Αναστασάκος ότι τα ίδια υποστηρίζει στο βιβλίο του ο Χρήστος Εμμανουήλ Αγγελομάτης, πιθανόν να έχει λάβει και βραβείο από την Ακαδημία Αθηνών, στο βιβλίο Χρονικό της Μεγάλης Τραγωδίας, σελίδα 178 κτλ. Λοιπόν, μαζί δηλαδή με τους άλλους υπάρχει και ο Αναστασάκος. Οι φανταστικές αναφορές του Καψί και Αναστασάκου για τον Πλαστήρα. Ένα ιστορικό κείμενο που αναφέρεται στη στρατιωτική ιστορία οφείλει να έχει αποτυπωμένο σε χάρτη τα κύρια γεγονότα των επιχειρήσεων. Ένα απλό χάρτη, μερικά ονόματα δηλαδή. Ήδη από πολύ νωρίς είχαν κυκλοφορήσει τα βιβλία από τους συμμετασχόντες στην εκστρατεία, όπως η Μικρασιατική ήττα του στρατηγού Κωνσταντίνου Κανελόπουλου, διατέλεσε επί 10 χρόνια διευθυντής της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού και επί της εποχής του γράφτηκαν οι πόλεμοι του νεότερου ελληνικού κράτους. Επίσης η Μικρασιατική εκστρατεία 1919-1922 του στρατηγού Κλεάνθη Μπουλαλά και άλλα. Το σημαντικότερο, υπήρχε δημοσιευμένη η έκθεση Πλαστήρα, στην οποία πουθενά δεν αναφέρει ο Πλαστήρας ότι βρισκόταν στο Χασάν Μπέλ. Το κυριότερο δηλαδή απ' όλα. Τη διαβάσανε, δεν τη διαβάσανε, δεν το ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι τη διαβάσανε, αλλά αυτοί αλλού θέλανε να το πάνε το πράγμα. Το 1962 εκδόθηκε ο 7ος τόμος της Δύσης, υποχωρητικοί αγώνες των Α και Β σωμάτων στρατού, και το 1967 εκδόθηκε από τη Δύση η επίτομη ιστορία της εκστρατείας στη Μικρά Ασία, που είναι ευκολότερη στην ανάγνωση από κάποιον και απλό αναγνώστη, 22 χρόνια πριν την έκδοση των Χαμένων Πατρίδων. Για ποιο λόγο ο Καψής και ο Αναστασάκος δεν έλαβαν υπόψη του τις πρωτότυπες τεκμηριωμένες πηγές και ανέφεραν φανταστικά γεγονότα για τον Πλαστήρα? Ο Καψής και ο Αναστασάκος δεν ενδιαφέρονταν για την αλήθεια, αλλά θέλησαν να γράψουν ύμνους στον Πλαστήρα και στο 542 που θα αναγνωρούσαν την πραγματική ιστορία και θα γινόταν εύκολα πιστευτή από τους πολλούς που επιθυμούν κάτι το έπεφτο. Απευθυνόταν δηλαδή στο ευρύ κοινό, που ήταν δύσκολο να διαβάσει τα βιβλία της Μικρασιατικής εκστρατείας ή ακόμη και τα βιβλία αυτά που ανέφερα προηγουμένως δηλαδή κτλ. Άλλωστε είναι εκατομμύρια αυτοί που πιστεύουν ότι μας ψεκάζουν. Για ποιο λόγο να μην δεχθούν ως αλήθεια και τις αναφορές του Καψί και Αναστασάκου? Το αρχικό βιβλίο που αναφέρει την ταυτόχρονη παρουσία στη μάχη του Πλαστήρα, στο Καμελάρ και στο Χασάν Μπέλ. Ο Πεπονής στη σελίδα 130 αναφέρει ότι σε άγνωστο χώρο και χρόνο άρχισε αγώνας τρομερός. Οι Τούρκοι ρίχνονταν με ορμή και οι Τσολιάδες αντεπιτίθενται. Οι Τούρκοι αξιωματικοί γνώριζαν ότι ο μέραρχος της αυτοκτόνησε από την επίπληξη του Κεμάλ. Οι στρατιώτες τους προχωρούν, μα και ο Πλαστήρας ήταν αποφασισμένος να μην τους αφήσει δρόμο. Τσολιάδες και Τούρκοι πέφτουν ανακατωμένοι. Ο μόνος Τούρκος μέραρχος που αυτοκτόνησε ήταν ο διοικητής της 57ης Μεραρχίας, συνταγματάρχης Ρεστάρ, που επιτέθηκε στο Χασάν Μπέλ ή στην Τζιλ Τεπέ, στο δεξιό του τομέα της πρώτης Μεραρχίας. Προφανώς ο Πεπονής βρήκε την ευκαιρία να διακτηνίσει τον Πλαστήρα από το δεξιό του τομέα της 4ης Μεραρχίας που του είχε ανατεθεί, 18 χιλιόμετρα δυτικά στο Χασάν Μπέλ. Σκοπός του ήταν να αποδώσει τον Πλαστήρα τη δόξα ενός Τούρκου μεράρχου που αυτοκτόνησε επειδή οι Τσολιάδες του δεν του επέτρεψαν να νικήσει και να καταλάβει το Χασάν Μπέλ. Αναφορές τώρα στο βιβλίο του Πεπονή. Ο Πεπονής αναφέρει ότι σύμφωνα με τη διαταγή του Α Σώματος Στρατού, το Σύνταγμα Πλαστήρα διατασσόταν να υποχωρήσει στον Μπαλ Μαχμούτ και να ταχθεί εφεδρεία της γραμμής προκαλύψεως, επειδή ήταν το μόνο επιθαρχημένο σύνταγμα και επειδή οι Τσολιάδες είχαν καταπονηθεί από τις ατελείωτες επιθέσεις και αντεπιθέσεις και έπρεπε να ξεκουραστούν. Προφανώς ο Πεπονής επιδιώκει να δικαιολογήσει τη στάθμευση του Πλαστήρα στο σιδηροδρομικό σταθμό Μπαλ Μαχμούτ και όχι εκεί που διατάχθηκε από την 4η Μεραρχία.
Ο πλαστήρας στην έκθεσή του αναφέρει ότι έλαβε γνώση τη διαταγή της Τετάρτης Μεραρχίας να εγκατασταθεί στα νοτίως του Προυλού υψώματα τα οποία και να τηρήσει, να τα καλύψει δηλαδή, αυτό σημαίνει. Προφανώς ο πλαστήρας έλαβε διαταγή να καλύψει την Τετάρτη Μεραρχία στα υψώματα νοτίως του Προυλού και όχι να αποτελέσει την εφεδρεία της στον Μπαλ Μαχμούτ. Όσον αφορά τις συνεχείς αντεπιθέσεις του 542, συγχωρήστε με, ο Πεπονής μπουρδολογεί. Από την κατάθεση του διοικητού της πρώτης πυροβολαρχίας, Τούντα στην Ανακριτική Επιτροπή Δοσιλόγου. Το απόσπασμα τεθέν στη διάθεση της Τετάρτης Μεραρχίας το πρωί της 13ης Αυγούστου, μέχρι την 9η ώρα κατέλαβε θέση στο δεξιό της Τετάρτης Μεραρχίας. Κατά τη 13η διέθετε μία μοίρα και 2 τάγματα. Τις καταληφθήσεις θέσεις του το απόσπασμα τήρησε μέχρι την 7η ώρα της 14ης Αυγούστου, το πρωί δηλαδή, που έπεσε το Καλετζίκ, η υποπίεση όχι πολύ σοβαρά. Πράγματι, τα τάγματα που είχε κάτω ο πλαστέρας δεν δέχτηκαν καμία επίθεση, προκειμένου να κάνουν αντιπιθέσεις δηλαδή κτλ. Παρέμειναν σχεδόν αμέτωχα του αγώνα κατά κάποιο τρόπο. Στο σχεδιάγραμμα αυτό βλέπουμε για ποιο λόγο ο πλαστήρας δεν ήταν στον Μπαλ Μαχμούτ, αλλά έπρεπε να πάει στα υψώματα νοτιού του Κυπρουλού που δεν πήγε. Ο πλαστήρας πήρε τη διαταγή του στο ύψωμα Μπέλ-Τεπέ, εκεί που ξεκινάει η μαύρη γραμμή που λέει απόσπασμα πλαστήρα. Έλαβε διαταγή και ξεκίνησε να πάει για τα υψώματα νοτιού του Κυπρουλού. Έφτασε στα υψώματα. Εκεί αναφέρει ότι βρήκε προφυλακές του 23ου Συντάγματος. Σηκώθηκε και έφυγε και κατέβηκε στον κάμπο. Πέρασε τη γέφυρα του Ακάρ και στη συνέχεια κατεύθυνε δυτικά στο σιδηροδρομικό σταθμό Μπαλ Μαχμούτ, όπου και στάθμευσε. Βλέπουμε πού είναι το Μπαλ Μαχμούτ και πού έπρεπε να πάει ο πλαστήρας. Η γραμμή που δεν κατέλαβε ο πλαστήρας σημειώνεται με μαύρες τελείες πάνω στο σχεδιάγραμμα. Αντιθέτως, το 26ο Σύνταγμα υπό τον Καλιαγκάκη κατέλαβε τις προβλεπόμενες θέσεις του. Η μη κάλυψη της Τετάρτης Μεραρχίας από το βιβλίο του Αναστασάκου. Τα ίδια περίπου με τον Πεπονή αναφέρει και ο Αναστασάκου στο βιβλίο του στη σελίδα 70. Και ενώ η υποχώρηση λέει συνεχιζόταν, το απόσπασμα αυτό, του πλαστήρα δηλαδή, πήρε διαταγή από την Τετάρτη Μεραρχία να καλύψει τον Μπαλ Μαχμούτ. Και ο ίδιος τα ίδια λέει. Την ίδια όμως αποδοθεσία η πρώτη Μεραρχία διέταξε να την καλύψει το απόσπασμα Λούφα. Όταν ο πλαστήρας με το 542 κινούμενο στο τέλος της οπισθοφυλακής έφτασε στον Μπαλ Μαχμούτ, βρήκε στις θέσεις αυτές να τις κατέχει το απόσπασμα Λούφα στα πλαίσια της διαταγής που του έδωσε η πρώτη Μεραρχία. Αφού βεβαιώθηκε για την κάλυψη αυτή ότι το Μπαλ Μαχμούτ κατέχεται, ο πλαστήρας προσέτρεξε να καλύψει την περιοχή του σιδηροδρομικού σταθμού του Μπαλ Μαχμούτ. Λοιπόν, δηλαδή, τι να λέμε τώρα. Θα επαναλάβω και πάλι ότι ο πλαστήρας έλαβε διαταγή από την Τετάρτη Μεραρχία να εγκατασταθεί στα νοτίως Κυπρουλού υψώματα άτινα και να τερίσει. Καμία σχέση με τον Μπαλ Μαχμούτ, έτσι. Η μη κάλυψη και διάλυση της Τετάρτης Μεραρχίας από τον Γιάννη Καψί. Ο Καψής αναφέρει ότι η Τετάρτη Μεραρχία ευνηδιάστηκε ενώ ήταν σε πορεία και διαλύθηκε. Δέχθηκε επίθεση από εχθρικά τμήματα που διείσδησαν από τον Μπαλ Μαχμούτ που όφιλε να επιβλέπει ο πλαστήρας. Εδώ πέρα του διέφυγαν του πλαστήρα τα εχθρικά τμήματα. Ο πλαστήρας στην έκθεσή του αναφέρει ότι διατάχθηκε από την Τετάρτη Μεραρχία να καλύψει τα νοτιώς Κυπρουλού υψώματα και όχι τον Μπαλ Μαχμούτ. Τα λόγω υψώματα ήταν 2 χιλιόμετρα, αρχίζανε δηλαδή 2 χιλιόμετρα ανατολικά του χωριού Μπαλ Μαχμούτ, ίσως και λίγο περισσότερο. Ο Καψής αναφέρει επίσης το 542 είχε διαταγή της Τετάρτης Μεραρχίας να καλύψει τον Μπαλ Μαχμούτ, αλλά και η πρώτη Μεραρχία είχε διατάξει να καλυφθεί ο ίδιος τομέας από το Λούφα. Ό,τι λέει ο Αναστασάκος. Επαναλαμβάνω, ο πλαστήρας δεν έλαβε διαταγή της Τετάρτης Μεραρχίας να καλύψει τον Μπαλ Μαχμούτ, αλλά τα υψώματα νοτιώς Κυπρουλού. Μας το λέει ο ίδιος. Λέει ο πλαστήρας στην έκθεσή του. Όταν φτάσαμε περί την 10η ώρα το βράδυ στα νοτιώς Κυπρουλού υψώματα, βρήκαμε αυτά καταλυμμένα από το 23ο Σύνταγμα που είχε εγκαταστήσει προφυλακές. Μετά περάσαμε πάνω τα υψώματα, κατεβήκαμε κάτω και δια της νοτίως του Κυπρουλού ξύλινη γέφυρας, φτάσαμε περί τα μεσάνυχτα στο σιδηροδρομικό σταθμό Μπαλ Μαχμούτ, όπου και εγκατασταθήκαμε για διανυκτέρευση. Διαψεύδηκε ο πλαστήρας δηλαδή ότι είχε τον Μπαλ Μαχμούτ. Κατόπιν τούτου δημιουργείται το ερώτημα αν όντως ο πλαστήρας συναντήθηκε με προφυλακές του 23ου Συντάγματος στα υψώματα νοτιώς Κυπρουλού. Και απαντάμε. Ο πλαστήρας δεν συνάντησε τμήμα του 23ου Συντάγματος νοτιώς Κυπρουλού. Είναι βέβαιο αυτό. Ο ταγματάρχης Διάμεσης
που ασκούσε τη διοίκηση του συντάγματος, του 23ου συντάγματος λόγω της ασθένειας του συνταγματάρχη Λούφα, αναφέρει στην Ανακριτική Επιτροπή Ελέγχου Δοσυλλόγων ότι διέταξε περί τις πρώτες βραδινές ώρες στο δεύτερο τάγμα του 23ου συντάγματος, υπό το λοχαγό Μαυρομιχάλη, να εγκατασταθεί στα υψώματα νοτιοανατολικά του σιδηροδρομικού σταθμού Μπαλ Μαχμούτ. Κατάθεση τώρα Μαυρομιχάλη στην Ανακριτική Επιτροπή Δοσυλλόγων. Το 223 τάγμα, το τάγμα του δηλαδή, διατάχθηκε να καταλάβει χαρακτηριστικό ύψωμα, το ύψωμα με υψόμετρο 1185, έχουν μέτωπο 800 μέτρα και στη συνέχεια να συνδεθεί αριστερά με τμήμα άλλης μεραρχίας, το απόσπασμα πλαστήρα εννοεί, ο οποίος σύνδεσμος δεν επιτεύχθηκε και έτυχε περιπολίες εξαπέστειλα και μέτρα πλαγιοφυλάξεως είχα λάβει. Προφανώς το τάγμα Μαυρομιχάλη δεν συναντήθηκε με τον πλαστήρα. Ο πλαστήρας δεν αναφέρει τίποτε περί Μαυρομιχάλη και ο Μαυρομιχάλης δεν αναφέρει τίποτε περί πλαστήρα. Κατάθεση ταγματάρχη διάμεση στην Ανακριτική Επιτροπή Δοσυλλόγων. Όταν ο πλαστήρας το βράδυ της 24ης έθεσε στο σιδηροδρομικό σταθμό Μπαλ Μαχμούτ, συνάντησε τον ταγματάρχη διάμεση. Ήταν φίλος του. Πολλοί οι φίλοι του πλαστήρα. Όλοι είχαν υπογράψει τα πρωτόκολλα με τον λόγο της τιμής του που κυκλοφορούσε ο πλαστήρας για πολιτική μεταβολή. Λέει ο διάμεσης ότι μετά από λίγο είδα τον συνταγματάρχη πλαστήρα και στις ερωτήσεις που μου έκανε του απάντησα, του έδωσα πληροφορίες περί πού βρισκόταν οι δυνάμεις μας στα υψώματα του Μπαλ Μαχμούτ. Έτσι πληροφορήθηκε ο πλαστήρας περί της ύπαρξης τμήματων του 23ου Συντάγματος στα υψώματα Νοτιού Κυπρούλου, δηλαδή στο ύψημα 185, που δεν κάλυπτε βεβαίως όλο τον τομέα του. Εδώ να πούμε στη συνέχεια, όταν βγήκανε όλες αυτές οι πληροφορίες, οι εκθέσεις στη φόρα κτλ. Αρχίσανε οι διαπληκτισμοί, έχουμε κάποιες επιστολές που θα τις αναφέρουμε αργότερα, ας πούμε, όχι εδώ τώρα. Λοιπόν, παιδί του έγινε και εκεί ο πλαστήρας είπε: ρωτήστε το Βεντήρη. Ο Βεντήρης δεν ήταν στα υψώματα Νοτιού Κυπρούλου, ήταν στα υψώματα βορείως της σιδηροδρομικής γραμμής, βορείως του σιδηροδρομικού σταθμού Μπαλ Μαχμούτ. Τέλος πάντων, ο ταγματάρχης διάμεσης στην Ανακριτική Επιτροπή ερωτάται, αν ήσασταν εμέσως, το λέω και σαφώς δηλαδή, αν ήσασταν στη θέση του πλαστήρα και φτάνετε και βρίσκατε άλλες μονάδες, τι θα κάνετε? Τι να πει και αυτός? Είπε την αλήθεια δηλαδή ο διάμεσης, ότι θα καθόμουν κάπου εκεί κοντά μέχρι να διευκρινιστεί η κατάσταση. Μπορεί να είναι φίλος, αλλά και η αλήθεια είναι αλήθεια. Στο σχεδιάγραμμα αυτό βλέπουμε τη μη κάλυψη τετάρτης μεραρχίας από το απόσπασμα πλαστήρα και την καταστροφή της. Τι σημειώνουμε εδώ? Σημειώνουμε τη θέση που θα συγκεντρωνόταν η τετάρτη μεραρχία, όπου και συγκεντρώθηκε βεβαίως. Απλώς πέρασε πολύς χρόνος για να συγκεντρωθεί. Δηλαδή η διοίκησή της έφτασε στο Κυπρούλο τη δεύτερη πρωινή ώρα. Άλλα τμήματά της είχαν μείνει πολύ πίσω. Μια φορά έφτασε. Και έβγαλε διαταγή και οι διοικητές των συνταγμάτων της πήραν τις διαταγές τους πλην του πλαστήρα. Βλέπουμε που ήταν το τάγμα Μαυρομιχάλη, στο ύψημα 1185. Βλέπουμε τη γραμμή που δεν κατέλαβε ο πλαστήρας, είναι με διακεκομένη μαύρη γραμμή. Βλέπουμε το 26ο Σύνταγμα του Καλιαγκάκη που είχε καταλάβει κανονικά τη γραμμή. Και τώρα ερχόμαστε στα προκείμενα. Ο Λούφας είχε αναλάβει τη διοίκησή του και επειδή το 223 δεν είχε συνδεθεί πουθενά και ήταν ξεκρέμαστο, διέταξε να υποχωρήσει πίσω και να πάει στη θέση του Βεντήρη. Συγχρόνως διέταξε για κάποιους λόγους που ήταν μπροστά να υποχωρήσουν και αυτοί. Τους δείχνουμε εδώ με βέλεια, ας το πούμε. Ο πλαστήρας που ήταν στο σιδηροδρομικό σταθμό του Μπαλ Μαχμούτ μέχρι εκείνη τη στιγμή καλυπτόταν από το Μαυρομιχάλη και κάποιους λόγους που υπήρχαν μπροστά κτλ. Επομένως, αντί να καλύψει τη μεραρχία, καλυπτόταν αυτός ο πλαστήρας, έτσι. Όταν είδε αυτούς ότι υποχωρούσαν, το αναφέρει στη διοίκησή του ότι οι προφυλακές του 23ου Συντάγματος αποχωρούν. Είπε να την κάνω κι εγώ λίγο δυτικότερα, ας πούμε, και έφυγε δυτικότερα. Εν τω μεταξύ, εκεί μπροστά είχαν τραβηχθεί όλοι, έμεινε μόνο ο Πρεμέτης. Ο Πρεμέτης έπρεπε να πεθάνει, δηλαδή άλλοι μπορούσαν να σωθούν. Λοιπόν, επιτέθηκαν κάποιοι Τούρκοι πίσω στον Πρεμέτη και ο Πρεμέτης υποχώρησε από τα υψώματα, διότι είχε λίγους στρατιώτες κτλ. Και έφυγε προς τα πάνω. Ο πλαστήρας τα έβαλε με τον Πρεμέτη, τον κατσάδιασε, δεν ξέρω τι έκανε. Λοιπόν, ενώ εδώ πέρα υπάρχει μια ειδική περίπτωση ότι ο Πρεμέτης, και τον ήξερε ο διάμεσης που τον έβαλε τον Πρεμέτη στο ύψημα 1220 που βλέπετε,
ο Πρεμέτης βρισκόταν σε μια δραματική κατάσταση. Ο Πρεμέτης βρισκόταν στο κενό ανάμεσα στην πρώτη και στην τετάρτη μεραρχία, στο ύψωμα Μπελέ-Τεπέ, δεν προσφερόταν για άμυνα αυτό για πολύ χρόνο. Δέχτηκε την επίθεση της 23ης τουρκικής μεραρχίας, που υποστηριζόταν από 28 πυροβόλα, εκ των οποίων τα 14 βαρέα, η 23η είχε 10 τάγματα. Ο Πρεμέτης ήταν με ένα τάγμα και ένα ουλαμό, δύο πυροβόλα 65 χιλιοστών. Εντάξει, εδώ πέρα κερδίζει ο ισχυρότερος, ας πούμε έτσι. Ο Πρεμέτης κράτησε 5 ώρες στο ύψωμα των Μπελέν-Τεπέ και στη συνέχεια υποχώρησε προς τα κάτω, προς το Καγιατιμπί, όπου συνέχισε την άμυνα. Ο Διάμεσης, που ήταν πίσω από τον Πρεμέτη χωρίς να συμμετέχει πουθενά, είδε την κατάσταση του Πρεμέτη ότι ήταν δραματική και όμως τον έβαλε μπροστά. Να σωθώ εγώ και ας πεθάνουν οι άλλοι, έτσι, ή ας πεθάνουν οι άλλοι και να σωθώ εγώ. Το ίδιο και ο Πλαστήρας. Να σωθώ εγώ και ας πεθάνει η τετάρτη μεραρχία. Έτσι πάει το πράγμα. Και εδώ βλέπουμε και την επίθεση της 23ης τουρκικής μεραρχίας κατά του κορμού της τετάρτης μεραρχίας. Έσπηρε τον κάμπο με πτώματα ελληνικά, ακόμη και οι τραυματίες αποτελειώθηκαν από τους Τούρκους. Χιλιάδες. Οι ψευδείς αναφορές στον Πεπονί, Καψί, Αναστασάκου, Αγγελομάτη και άλλων. Πολλοί συγγραφείς που βιογραφούν τον Πλαστήρα προσπερνούν αδιάφορα τη μη κάλυψη της τετάρτης μεραρχίας στο Κυπρουλού, την καταστροφή της από την επίθεση της 33ης τουρκικής μεραρχίας και τον άδικο θάνατο χιλιάδων ανδρώτες. Είναι πολλοί αυτοί που αντιμετωπίζουν το ζήτημα αυτό με αδιαφορία, μολονότι το τρομακτικό έγκλημα βαρύνει αποκλειστικά τον Πλαστήρα. Αυτός άφησε την Κύπρο ανοιχτή, έτσι. Ακόμη και διάφοροι σχολιαστές σε άρθρα τους το θεωρούν φυσιολογικό. Καλύτερα που σώθηκε ο Πλαστήρας παρά οι χιλιάδες που σκοτώθηκαν οι άλλοι. Πολλοί παραβλέπουν τη σοβαρή αποστολή που είχε να επιτελέσει η τετάρτη μεραρχία, ανέφερε στο Κιουτσούκιο η Ιωσεφεδρία του Α Σώματο Στρατού με 5 συντάγματα πεζικού και 50 πυροβόλα. Είχε τα 3 τα δικά της τα συντάγματα, και το σύνταγμα του Πλαστήρα και το σύνταγμα του Καλιαγκάκη. Είναι απολύτως βέβαιο ότι αν το πρωί, αν έφτανε η τετάρτη μεραρχία κατ' εμέ δηλαδή, στο Κιουτσούκι, όπως είπαμε, το πλέον πιθανόν οι δυνάμεις του Αφιών Καραχισά δεν θα διασπώνται σε 2 ομάδες, την ομάδα Φράγκου και ομάδα Τρικούπη, έτσι. Λοιπόν, δηλαδή θα βρισκόταν αυτή η μεραρχία εκεί και θα έκανε ό,τι έπρεπε να κάνει. Είναι απολύτως τέλος βέβαιο ότι το πρωί της 15ης Αυγούστου, ο τομέας που έπρεπε να καλύψει το 542 Σύνταγμα Ευζώνων βρέθηκε κενός και εύκολα η 23η τουρκική μεραρχία επιτέθηκε ευνηδιαστικά κατά της τετάρτης μεραρχίας και την κατέστρεψε. Ο αντισυνταγματάρχης Καλιαγκάκης, διοικητής του 26ου Σύνταγματος Πεζικού, φίλος του Πλαστήρα, βρισκόταν σε όλη τη νύχτα σε ανησυχία που δεν μπόρεσε να συνδεθεί με τον Πλαστήρα. Αυτό αναφέρεται από τον υπασπιστή του Καλιαγκάκη Λοχαγό Πανταζή στην Ανακριτική Επιτροπή των Συλλόγων κτλ. Διότι ο Καλαγκάκης δεν ήταν στη ζωή, σκοτώθηκε, τραυματίστηκε μάλλον στη μάχη του Χαμούρ και ο Ιλμπουλάκ, κάτω από τα μάτια του Πλαστήρα, έτσι. Λοιπόν, και μεταφέρθηκε στο Αλί Βεράν, όπου εκεί μάλλον τελείωσε. Λοιπόν, ο Καλαγκάκης λέει ο Πανταζής ότι έστειλε όλη τη νύχτα περιπολίες, αλλά δεν μπόρεσε ποτέ να συνδεθεί με τον Πλαστήρα. Οι ψευδείς αναφορές στον Πεπονί, Καψί, Αναστασάκου, Αγγελομάτη και άλλων. Οι παραπάνω συγγραφείς συμφωνούν απόλυτα σε 3 σημεία, σε 3 σημαντικά ζητήματα, στα οποία σαν να είχαν μεταξύ τους συνεννοηθεί. Δεν το ξέρω, μπορεί. Συμφωνούν ότι ο Πλαστήρας το πρωί της 13ης Αυγούστου διακτηνίστηκε και βρισκόταν ταυτόχρονα και στο Καμελάρ του τομέα της τετάρτης μεραρχίας και στο Χασάν Μπέλ του τομέα της πρώτης μεραρχίας, που απέχουν μεταξύ τους ευθεία γραμμή 18 χιλιόμετρα. Σκοπός τους να δοξάσουν τον Πλαστήρα για την τήρηση του Χασάν Μπέλ και την αυτοκτονία του διοικητή της 57ης μεραρχίας. Δεύτερο, προσπερνούν αδιάφορα τη μη κάλυψη της τετάρτης μεραρχίας του Κυπρουλού, την καταστροφή της και τον άδικο θάνατο χιλιάδων ανδρώτες. Μολονότι το τρομακτικό αυτό έγκλημα βαρύνει αποκλειστικά τον εκλεκτό τους. Οπωσδήποτε γνώριζαν και την καταστροφή της τετάρτης μεραρχίας. Είναι αδύνατο να μην το γνώριζαν. Όμως η έκθεση Πλαστήρα και η κατάθεση Μαυρομιχάλη είναι ο αδυσόπιτος κατήγορος των ψεμάτων του. Ο Πλαστήρας στην έκθεση του αναφέρει ότι έπρεπε να καταλάβει τα νοτίως του Κυπρουλού υψώματα που δεν κατέλαβε και ότι ποτέ δεν μετέφερθηκε στην τοποθεσία του Χασάν Μπέλ, έτσι. Και ο Μαυρομιχάλης αναφέρει ότι παρά τις περιπολίες που απέστειλε δεν μπόρεσε να συνδεθεί με τον Πλαστήρα. Αυτά είναι πραγματικές αλήθειες.
Όλοι οι παραπάνω συγγραφείς και πολλοί άλλοι καλλιέργησαν συνειδητά τον πλαστήρα ως τον ήρωα των ηρώων, που τελικά ήταν ανυπάκουος ενώπιον του εχθρού και φυγάς. Αυτά που είπαν αυτοί κυκλοφόρησαν ευρέως, κυκλοφορούν ευρέως, οι περισσότεροι με αυτά έχουν μορφωθεί και ποτέ δεν έχουν ψάξει να δουν, παραδείγματος χάρη, τουλάχιστον τη μικρασιατική ήττα του συνταγματάρχη Κωνσταντίνου Κανελόπουλου ή αυτά που έχει γράψει ο Μπουλαλάς, ξέρω εγώ κτλ., για να καταλάβουν ορισμένα πράγματα. Λοιπόν, όσο μπορούν, γιατί δεν είναι απόλυτα όλα, γιατί και αυτοί, όχι ο Κανελόπουλος δεν κάνει πουθενά λάθος ότι γράφει. Ο Μπουλαλάς το παίζει και λίγο πλαστηριακός, τέλος πάντων. Η μη κάλυψη της Τετάρτης Μοναρχίας του Κυπρουλού από βιογράφο του Πλαστήρα. Ο ιστορικός Χατζιαντονίου ήταν γνώστης μάλλον των πραγμάτων και προσπαθεί κάπως τα πράγματα να τα εξομαλύνει. Αναφέρει ότι ο Πλαστήρας συνάντησε τμήματα του 23ου Συντάγματος και επειδή οι απώλειες και το άθλιο ηθικό των ανδρών του καθιστούσαν αδύνατη νέα μετακίνηση, άφησε το χώρο στο 23ο Σύνταγμα και στρατοπέδευσε 3 χιλιόμετρα δυτικά του σιδηροδρομικού σταθμού Μπαλμαχμούτ. Ο Χατζιαντονίου αποφεύγει να απαντήσει σε σοβαρά ζητήματα. Για ποιο λόγο ο Πλαστήρας πρόσθεσε άλλα 6 χιλιόμετρα πορείας μέχρι δυτικά του σιδηροδρομικού σταθμού, αφού ήταν αδύνατη η μετακίνηση? Με ποιον αξιωματικό του 23ου Συντάγματος συνεννοήθηκε ο Πλαστήρας για να του εμπιστευτεί την αποστολή του? Έχουμε πει ότι η αποστολή ούτε με πρωτόκολλο δεν παραδίδεται. Αλλά αφού λέει ότι βρήκε κάποιους πάνω εκεί, γιατί δεν συνεννοήθηκε μαζί τους? Με ποιον συνεννοήθηκε? Με ένα Δημηρίτη, με ένα Λοχαγό, με ποιον? Με κανέναν. Ο Μαυρομιχάλης που ανέβηκε πάνω στο ύψωμα και λέει και ότι περιπολίες απέστειλα και πλαγιοφυλακές έβαλα, δεν μπόρεσα να συναντηθώ με τμήμα της Τετάρτης Μοναρχίας, δηλαδή με τον Πλαστήρα. Για ποιο λόγο ο Πλαστήρας δεν παρέμεινε στον χώρο που θα συγκεντρωνόταν η Τετάρτη Μοναρχία, ώστε να αναφέρει στο μέραρχο ότι εγώ δεν εκτέλεσα την αποστολή μου, αλλά πάνω έχω αφήσει προφυλακές του 23ου Συντάγματος. Ο Χατζιαντονίου αναφέρει επίσης το γεγονός αυτό, το πληροφορήθηκε η Τετάρτη Μοναρχία. Αυτό είναι απολύτως ψευδές. Η Τετάρτη αγνοούσε ότι ήταν ακάλυπτη και το πού βρισκόταν ο Πλαστήρας. Ο διοικητής της Μοναρχίας έστειλε τους επιτελείς του Δευτέρου και, αν θυμάμαι καλά, και του Τρίτου Γραφείου να βρουν αν οι συνταγματάρχες Πλαστήρας και Καλλιαγκάκης βρίσκονται στις πλεθέσεις. Αυτός πήγε στον Καλλιαγκάκη, γύρισε και είπε στον μέραρχο ότι ο Καλλιαγκάκης είναι στη θέση του. Αυτός πήγε στην Πλαστήρα, γύρισε, ας πούμε, έψαξε να το βρει, δεν το βρήκε πουθενά. Το πρωί της 15ης Αυγούστου η θέση του Πλαστήρα βρέθηκε κενή. Να συμπληρώσω πρώτα από αυτό ένα πράγμα, ότι όταν ο μέραρχος της Τετάρτης Μοναρχίας, ο Δημαράς, γύρισε από την αιχμαλωσία του και έγραψε την έκθεση πεπραγμένου του, γράφει ότι αγνοώ μέχρι και σήμερα που έφτασε το βράδυ της 14ης προς 15η Αυγούστου ο Πλαστήρας. Τέλος πάντων, το πρωί της 15ης Αυγούστου η θέση του Πλαστήρα βρέθηκε κενή. Ο συγγραφέας αναφέρει ότι ο Πλαστήρας έφυγε για να βρει το φράγκο. Μα ο Πλαστήρας. Μα ο Πλαστήρας υπαγόταν στην Τετάρτη Μοναρχία. Προφανώς αποχώρησε άνευ διαταγής της. Άρα ήταν φυγάς. Κάλυψε φεύγοντας 40 χιλιόμετρα μέχρι του Μλουμπουνάρ. Πράγματι πέρασε από το φράγκο. Ο φράγκο ήθελε συνδρομή. Ο Πλαστήρας δεν του την προσέφερε τη συνδρομή από πρωτοβουλία. Του είπε απλώς του φράγκου ότι εγώ πάω στο Μλουμπουνάρ. Αυτό του είπε ο Πλαστήρας, ας πούμε. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι με ακούσατε. Είχατε την καλοσύνη να με ακούσετε. Ανεξάρτητα αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε μαζί μου.